Έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής το Γενικό Γραμματέα της Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδος, τον κύριο Χάρη Γεωργίου. Κύριε Γεωργίου, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Κύριε Γεωργίου, θέλουμε τα φώτα σας. Τι ακριβώς έγινε και γιατί έγινε και πώς έγινε αυτή η διαρροή στοιχείων από εκατομμύρια χρήστες του Facebook, μεταξύ των οποίων και περίπου 650.000 Έλληνες. Αυτό το θέμα έχει προκύψει τώρα πρόσφατα, δηλαδή δεν είναι βέβαια η πρώτη φορά. Όχι, είναι μια αφορμή, αν μου επιτρέπετε, για να απαντήσετε και ολοκληρωμένα, είναι μια αφορμή για να συζητήσουμε λιγάκι το θέμα της ασφάλειας των προσωπικών δεδομένων σε ό,τι αφορά ιδιαίτερα τις πλατφόρμες κοινωνικών δικτύων. Ναι. Εμάς η αλήθεια είναι ότι εμάς μας απασχολούν γενικά αυτά τα θέματα της ασφάλειας. Εννοείται ότι γενικά στα κοινωνικά δίκτυα υπάρχει ζήτημα προσωπικών δεδομένων. Αυτό που δεν ίσως κατανοεί ο κόσμος είναι ότι δεν υπάρχει αυτό που νομίζει ο πολύς κόσμος, ότι αυτά που ανεβάζει ας πούμε στο Facebook ή οπουδήποτε αλλού, ότι είναι κάπως απομονωμένα από τον υπόλοιπο κόσμο. Η αλήθεια είναι ότι οι πλατφόρμες κοινωνικών δικτύων έχουν φτιαχτεί για αυτό το σκοπό. Δηλαδή ό,τι ανεβαίνει στις πλατφόρμες εμείς πρέπει να το θεωρούμε ότι είναι δημόσιο και προσβάσιμο από όλους. Από αυτή την άποψη είναι καλό που ανά κάποια χρονικά διαστήματα έτσι προκύπτουν κάποια θέματα με δυσάρεστες αφορμές βέβαια, συνήθως με κάποιες διαρροές δεδομένων, αλλά αυτό είναι δείγμα προς όλο ας πούμε, τον κόσμο ότι πρέπει να ευαισθητοποιηθεί και να γνωρίζει ότι οι πλατφόρμες κοινωνικών δικτύων είναι εμπορικά προϊόντα, εμπορικές υπηρεσίες. Το προϊόν που χρησιμοποιούν και που εμπορεύονται είναι τα προσωπικά δεδομένα, όχι προσωπικά με την έννοια ότι κατά ανάγκη πουλάνε σε κάποιον τρίτο τις διευθύνσεις κατοικίας ας πούμε ή τα emails και όλα αυτά. Οτιδήποτε όμως συμβαίνει μέσα στο δίκτυο και αυτό που λέμε η συμπεριφορά του χρήστη μέσα στο δίκτυο, αυτό αποτελεί εμπορικό αγαθό για αυτές τις εταιρείες. Και με βάση αυτές τις πληροφορίες που μαζεύονται στις κυρίως πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, οι πλατφόρμες αυτές εμπορεύονται αυτό το προϊόν, το ψηφιακό προϊόν, προς τρίτους, και αυτό τυπικά δεν είναι παράνομο γιατί το αναφέρουν στους όρους χρήσης. Δηλαδή όταν κάποιος μπαίνει στις πλατφόρμες αυτές αποδέχεται μια σειρά από πράγματα. Μέσα σε αυτά τα πράγματα είναι και ότι τα δεδομένα που αποτελούν μεταδεδομένα, δηλαδή που φτιάχνουν το προφίλ της συμπεριφοράς του καθενός μέσα στα κοινωνικά δίκτυα, είναι εμπορικό προϊόν το οποίο δίνουμε εμείς την άδεια να χρησιμοποιεί η πλατφόρμα όπως νομίζει. Ναι, η αλήθεια είναι βέβαια ότι αυτό που λέμε, όπως συμβαίνει, ας πούμε, ας κάνουμε έναν παραλληλισμό και με τα δάνεια, τα περίφημα ψηλά γράμματα δεν τα διαβάζει κανένας, αυτή είναι η αλήθεια. Είναι και λίγο κουραστικό, οπότε και στην προκειμένη περίπτωση αυτό συμβαίνει. Τώρα, κύριε Γεωργίου, αρχίσατε με μία δήλωση που είναι εντυπωσιακή. Αρχίσατε αυτή την τοποθέτηση με μία δήλωση η οποία είναι εντυπωσιακή. Είπατε δηλαδή ότι ό,τι ανεβαίνει, πρέπει να ξέρουμε πως ό,τι ανεβαίνει στις πλατφόρμες πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι είναι δημόσιο. Άρα αυτό το θέμα των προσωπικών δεδομένων, δηλαδή αυτό που λέτε είναι αντικειμενικό από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Δηλαδή το επιβάλλει η τεχνολογία, έτσι. Υπάρχουν δύο πτυχές αυτό. Η πρώτη πτυχή είναι αυτό που είπατε εσείς με τα ψηλά γράμματα. Ακριβώς επειδή ξέρουμε ότι ο περισσότερος κόσμος δεν διαβάζει τις λεπτομέρειες στην άδεια ας πούμε χρήσης και στο agreement που τσεκάρουμε για να μπούμε σε αυτές τις πλατφόρμες, ο περισσότερος κόσμος δεν τα διαβάζει με λεπτομέρεια, αλλά και ακόμα και αν τα διαβάσει δεν έχει επιλογή να διαπραγματευτεί το αν θα δώσει τα δεδομένα του ή όχι. Από τη στιγμή που θα αποφασίσει ότι θα μπει στην πλατφόρμα, αποδέχεται αυτούς τους όρους. Αλλά από την άλλη, σε τεχνικό επίπεδο, πρέπει να γνωρίζουμε ότι πάντα υπάρχει δυνατότητα σε βάθος χρόνου να γίνει κάποια διαρροή δεδομένων. Δηλαδή θέλω να πω, δεν είμαστε ποτέ 100% διασφαλισμένοι ότι δεν θα εκτεθούν περισσότερα δεδομένα από αυτά που έχουμε εμείς συμφωνήσει στη συγκεκριμένη άδεια χρήσης. Γι' αυτό λέω ότι εμείς κατά βάση πρέπει να θεωρούμε ότι όλα τα δεδομένα μας εν δυνάμει και σε βάθος χρόνου μπορεί και να εκτεθούν σε πολύ μεγαλύτερη έκταση από ότι αρχικά ας πούμε είναι σχεδιασμένο ή τεχνικά ας πούμε υλοποιημένο.
Μάλιστα. Αυτό σημαίνει πολύ απλά ότι και αυτή η ιστορία όλη με τα προσωπικά δεδομένα ουσιαστικά ασχολείται με το να δώσουμε και πιο επίσημα την άδειά μας. Δεν είναι κάτι άλλο, έτσι δεν είναι? Δυστυχώς όπως είναι τα πράγματα σήμερα, ακριβώς επειδή είναι πολύ δύσκολο για τον μη ειδικό να ψάξει πολύ έτσι σε λεπτομέρεια τι συμβαίνει και πώς διασφαλίζεται, δυστυχώς κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Δηλαδή εμείς πρέπει να ξέρουμε σε γενικές γραμμές τι συμβαίνει και από εκεί και πέρα να αποφασίσουμε αν θέλουμε να εκτεθούμε σε κάποιο κοινωνικό μέσο δικτύωσης και πώς βέβαια, έτσι, γιατί δεν είναι τα πράγματα μαύρο-άσπρο. Δηλαδή θέλω να πω κάποιος που δημιουργεί ένα λογαριασμό σε κάποιο κοινωνικό μέσο δικτύωσης δεν είναι υποχρεωμένος να δηλώσει τον τόπο κατοικίας του και τα τηλέφωνά του και τα πάντα. Αυτό πολλοί κόσμος το κάνει χωρίς καν να του ζητηθεί. Δεν υπάρχει, ας πούμε, λόγος να ανεβάζει κάποιες φωτογραφίες από το χώρο εργασίας του ή από το σπίτι του ή να χρησιμοποιεί τις υπηρεσίες που είναι για γεωεντοπισμό, δηλαδή να αναφέρεται ακριβώς που βρίσκεται τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Όλα αυτά είναι προσωπικά δεδομένα τα οποία δεν είναι υποχρεωμένος ο χρήστης να τα ανεβάσει, αλλά επειδή υπάρχει άγνοια κινδύνου, όπως λέμε, πολλές φορές γίνεται παραπάνω από αυτό που θα έπρεπε και από αυτό που έχει υλοποιημένο. Άρα δηλαδή, η ίδια η πλατφόρμα. Σε σημαντικό βαθμό, κύριε Γεωργίου, μιλάμε για επιπολαιότητα σε μια πρώτη φάση, έτσι, και ναι, για υποκρισία, ας το πούμε, όταν μετά διαμαρτυρόμαστε. Ναι, όχι 100%, αλλά είναι και αυτό παράγοντας. Εγώ θα ήθελα να πω, επειδή και με το άλλο θέμα που έχει προκύψει τελευταίες μέρες με την σύμβαση της Cisco με το Webex, όπως σχολιάσαμε έτσι σε διάφορες άλλες συνομιλίες που είχαμε με δημοσιογράφους, είπαμε ότι δυστυχώς όλα αυτά έχουν ένα κοινό παρονομαστή. Ο κοινός παρονομαστής είναι ότι σήμερα, 21ο αιώνα στην Ελλάδα, εξακολουθούμε να αντιμετωπίζουμε την πληροφορική ως τέχνη, ως craft. Δεν το αντιμετωπίζουμε κεντρικά ως κράτος ενώ και ως πολίτες, ως κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πλέον αφορά όλες τις πτυχές της ζωής μας και υπό συνθήκες θέτει και σε κίνδυνο ανθρώπινες ζωές αν δεν γίνει σωστά σε συγκεκριμένους τομείς. Θέλω να πω, εφόσον δεν το αντιμετωπίζουμε όσο σοβαρά πρέπει, επόμενο είναι και οι πολίτες να μην δίνουν τόσο μεγάλη σημασία σε κάποια πράγματα που σχετίζονται και με την πληροφορική και με τις τηλεπικοινωνίες και με το ίντερνετ και με όλα. Αυτό μήπως συμβαίνει, κύριε Γεωργίου, επειδή στην πραγματικότητα ενώ βαδίζουμε ή τέλος πάντων ολοταχώς πηγαίνουμε κάθε μέρα και περισσότερο σε αυτό που λέμε ψηφιακή εποχή, εμείς εξακολουθούμε να σκεφτόμαστε αναλογικά? Αυτό είναι μια σειρά παραγόντων. Είναι όλα μαζί. Είναι και το κομμάτι της παιδείας, είναι και το κομμάτι γενικά του πόσο η ίδια η πολιτεία δίνει βάση σε αυτό και ευαισθητοποιεί τους πολίτες σε τέτοια πράγματα. Δεν ισχύει μόνο στην πληροφορική. Αυτό ισχύει και στα ιατρικά δεδομένα. Θέλω να πω, τα προσωπικά δεδομένα είναι μια μεγάλη οικογένεια πραγμάτων, τα οποία λόγω της τεχνολογίας πολλές φορές εκτίθενται μέσω της πληροφορικής. Αλλά δεν αφορά μόνο την πληροφορική, αφορά ένα σωρό άλλα πράγματα. Το που δίνουμε δηλαδή τα δεδομένα. Πάντως μας η αλήθεια είναι, νομίζω το καταλαβαίνουμε αυτό όλοι, ότι ένα μεγάλο ποσοστό ανάμεσά μας δεν μπορεί να συνειδητοποιήσει ακριβώς ακόμη ότι αυτό που λέμε ψηφιακό ίχνος είναι κάτι το οποίο είναι στην ουσία ανεξίτηλο. Εγώ δηλαδή είχα μια απορία πριν από κάποιο διάστημα, την έλυσα βέβαια. Υπάρχουν άνθρωποι, ξέρετε, και οι φορολογικές και ελεγκτικές και αρχές χρησιμοποιούν συστήματα ψηφιακά για να εντοπίζουν ενδεχομένως, έτσι, φορολογικές παραβάσεις κλπ. Μια κλασική περίπτωση είναι αυτή κάποιων, ας πούμε, οι οποίοι φοροδιαφεύγουν, οι οποίοι κάνουν μια φορολογική δήλωση, λέω ένα παράδειγμα, 10 ευρώ και έχουν στην τράπεζα την ίδια χρονιά μαζεμένα 1.000 ή 2.000 ευρώ. Τώρα τα νούμερα είναι ενδεικτικά για να συνεννοηθούμε, έτσι. Ναι. Λοιπόν, και όταν κάποια στιγμή τους καλούν και τους λένε «Μα ελάτε να δούμε τι γίνεται», ας πούμε, απορούν πώς είναι δυνατόν να βρίσκει κάποιος, τώρα μιλάμε για τον 21ο αιώνα και μάλιστα προχωρημένο, έτσι, έχουμε περάσει το 20% του 21ου αιώνα. Πώς βρίσκει κανένας τα ίχνη τους? Απορούν αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνει ακόμα ο κόσμος πως ό,τι γίνεται και έχει να κάνει με το ίντερνετ ουσιαστικά αφήνει ένα ίχνος. Τα λέμε σωστά?
Ναι, ναι, είναι πολύ σωστή επισήμανση και αυτό ήταν και το δικό μας σχόλιο με αφορμή την υπόθεση με την Cisco και το Webex, ότι πού είναι το πρόβλημα αν ας πούμε δεν δίνονται προς τρίτους τα τηλέφωνα και οι διευθύνσεις και αυτά, τι άλλα δεδομένα μας ενδιαφέρει να μην κυκλοφορούν. Και αναφέρουμε και μέσα στην ανακοίνωσή μας ότι όλα αυτά τα δεδομένα που μαζεύονται και που πλέον επεξεργάζονται από την ίδια την εταιρεία ή τα παραχωρεί σε τρίτους για αυτήν την επεξεργασία, μπορούν να προσφέρουν συνδυαστικά μεταξύ τους εννοώ πολλά πράγματα, πολύ πλούσια πληροφορία σχετικά με το, Τώρα, με το χρήστη δηλαδή. Να πούμε και μια αλήθεια και να πέσει στο γυαλό που λένε. Υπάρχει περίπτωση να κάνουμε κάτι ψηφιακά? Τώρα αυτές οι ιστορίες όλες που συζητάμε, κοινωνικά δίκτυα, τηλεκπαίδευση, όλη αυτή η χρήση του ίντερνετ μέσα από τις πλατφόρμες, ειδικά την εποχή του κορονοϊού που είναι και λίγο υποχρεωτική όλη αυτή η κατάσταση, χωρίς να εκχωρήσουμε ένα μέρος ας πούμε αυτών που θεωρούμε προσωπικά δεδομένα, γίνεται? Κοιτάξτε, εμάς η δουλειά μας ως πληροφορική είναι να φροντίζουμε να υπάρχουν οι αντίστοιχοι μηχανισμοί, οι αλγόριθμοι ας πούμε που θα μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Είναι όμως άλλο η δυνατότητα το να το κάνουμε, η τεχνική δυνατότητα να το κάνουμε και άλλο η απόφαση που είναι κυρίως πολιτική το να εφαρμοστούν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή για παράδειγμα το πλαίσιο της οδηγίας του GDPR φτιάχτηκε ακριβώς για αυτό το σκοπό και εφαρμόζεται από το 18 για να προστατεύσει ακριβώς όχι μόνο τα δεδομένα που μπορεί εμείς να δώσουμε και είναι τα πολύ άμεσα δεδομένα όπως είπα ένα τηλέφωνο ή ένα email, είναι όλα αυτά τα δεδομένα που παράγονται καθώς εμείς δουλεύουμε στο ίντερνετ. Θέλω να πω, αν θέλουμε μπορούμε, έχουμε τους μηχανισμούς να το εφαρμόσουμε, όμως οι μηχανισμοί αυτοί έχουν κάποιες επιπτώσεις. Για παράδειγμα, δηλαδή εσείς λέτε ότι μπορούμε να αποκλείσουμε τη διαρροή προσωπικών δεδομένων, τη χορήγηση προσωπικών δεδομένων όταν δουλεύουμε στο ίντερνετ? Κοιτάξτε, υπάρχουν μηχανισμοί και τεχνικά μέσα εννοώ. Δηλαδή υπάρχουν, βέβαια είναι και θέμα ποιος έχει τη διάθεση να τα εφαρμόσει και βέβαια και τεχνικές γνώσεις να το κάνει. Αν κάποιος δεν έχει τις τεχνικές γνώσεις να σκεφτεί τι μηχανισμούς πρέπει να στήσει για να προστατεύσει για παράδειγμα τον υπολογιστή του έναντι, εγώ λέω το πιο απλό, κάποιων ιών που μπορεί να μπουν μέσω κάποιου email και να κλειδώσουν ας πούμε τον υπολογιστή. Αν κάποιος δεν έχει έστω την εγρήγορση ότι πρέπει να κάνει κάτι γι' αυτό, ότι κρέμεται ας πούμε η επιχείρησή του από αυτό και να ψάξει να βρει ποιοι είναι αυτοί οι μηχανισμοί, οι τεχνικοί μηχανισμοί, προφανώς ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, δυστυχώς η πλειοψηφία, εξακολουθεί είτε να το αγνοεί, είτε να διαφορεί, είτε να θεωρεί ότι δεν γίνεται. Δεν είναι αλήθεια ότι δεν γίνεται. Είναι αρκετά πιο σύνθετο σαν διαδικασία, αλλά προφανώς και υπάρχουν μετά από όλες αυτές τις δεκαετίες έχουμε τέτοια μέσα εννοώ και τεχνικά μέσα να το κάνουμε. Τώρα το αν εφαρμόζεται στην πράξη είναι προφανώς και πολιτικό ζήτημα. Άρα ένα θέμα είναι ότι πρέπει να αλλάξουμε τρόπο που σκεφτόμαστε όταν χρησιμοποιούμε για τη δουλειά μας ή τέλος πάντων για την επικοινωνία μας, για την ψυχαγωγία μας, δεν ξέρω, για τη διασκέδαση, για τη μόρφωση, το ίντερνετ και γενικά τις πλατφόρμες. Και ένα δεύτερο θέμα είναι ότι πρέπει νομίζω να συνειδητοποιήσουμε και να αρχίσουμε να ζούμε και με αυτό το ρίσκο, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα. Δηλαδή το ρίσκο του ότι εκθέτουμε αρκετά πράγματα από το προσωπικό μας περιβάλλον και το οικογενειακό και το επαγγελματικό και όλα, αυτό πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Ότι πλέον είναι πολύ πιο εύκολο κάποιος να βρει δεδομένα για εμάς μέσω του διαδικτύου παρά να τα ψάξει κάπως αλλιώς. Δηλαδή εννοώ να τα ψάξει μέσω πιο έτσι εκτός δικτύου πραγμάτων. Στην Αμερική, στις Ηνωμένες Πολιτείες, η κλοπή προσωπικών δεδομένων έχει φτάσει σε τέτοιο επίπεδο που γίνεται πλέον το λεγόμενο identity theft, δηλαδή κλοπή ταυτότητας. Μπορεί κάποιος, αν βρει αρκετά στοιχεία τέλος πάντων, να εκδώσει ηλεκτρονικά ένα πιστοποιητικό γέννησης, πλαστό, και μέσω του πλαστού πιστοποιητικού γέννησης να εκδώσει μετά μια σειρά εγγράφων. Από άδεια κυκλοφορίας, άδεια οδήγησης, φορολογικό μητρό, τα πάντα. Και είναι εξαιρετικά δύσκολο μετά να διορθωθεί αυτή η κατάσταση. Εμείς εδώ δεν είμαστε ακόμα σε τέτοιο επίπεδο. Δηλαδή είμαστε 2 με 3 δεκαετίες πίσω από άποψη ηλεκτρονικής ας πούμε οργάνωσης όλων αυτών των κρατικών φορέων.
Αλλά από την άλλη πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχει αυτός ο κίνδυνος. Ο λόγος που εμείς δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει εδώ είναι γιατί ακόμα δεν έχουμε πάει σε τέτοιο επίπεδο έκθεσης και εκμετάλλευσης των δεδομένων αυτών. Μάλιστα, λοιπόν, αυτά είναι κάθε μέρα και περισσότερο στην επικαιρότητα και στη συζητήση μας, κύριε Γεωργίου. Βεβαίως το τελευταίο 1 χρόνο και κάτι έχουμε το θέμα του κορονοϊού, που ουσιαστικά και για την ενημέρωση είναι μια μονοκαλλιέργεια, όπως αντιλαμβάνεστε. Είναι σίγουρο όμως ότι αυτά για τα οποία συζητήσαμε σήμερα και στα οποία πιστεύω ότι θα βρούμε τρόπο να επανέλθουμε κάποια στιγμή στο άμεσο μέλλον, είναι θέματα που θα τα βρίσκουμε μπροστά μας όλο το επόμενο διάστημα και μετά τον κορονοϊό και όσο προχωράνε τα χρόνια και ο 21ος αιώνας. Είναι, ας πούμε, καινούργιες καταστάσεις, πρωτόγνωρες καταστάσεις. Εν πάση περιπτώσει, καλό είναι να προσέχουμε. Εγώ θα πω τα βασικά. Τώρα εσείς μπήκατε αρκετά στα βαθιά. Καλό όμως είναι να προσέχουμε και οικειοθελώς τι ανεβάζουμε στα social media, όποιοι έχουν, έτσι, και έχουν οι περισσότεροι. Σίγουρα. Εντάξει, σίγουρα, γιατί καμιά φορά ανεβάζουμε φωτογραφίες δικές μας, φωτογραφίες, ξέρω εγώ, της οικογένειας, των παιδιών ή τι άλλα στοιχεία, και μετά λένε αμάν μας τα πήρανε και εμείς το κάναμε για να το δούνε μόνο οι φίλοι μας. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς. Κοιτάξτε, υπάρχουν και πιο απλά παραδείγματα γι' αυτό. Δηλαδή ένα πράγμα έτσι που λέμε και σαν παράδειγμα στους φοιτητές σχετικά με το τι συμβαίνει, ας πούμε, με τα προσωπικά δεδομένα στα θέματα της ασφάλειας. Όταν κάποιος έχει δημοσιεύσει κάπου την διεύθυνση κατοικίας του, όχι απαραίτητα στο μέσο κοινωνικής δικτύωσης, κάπου αλλού, σε κάποια επαγγελματική σελίδα εννοώ, και ταυτόχρονα σε κάποιο κοινωνικό μέσο ανεβάσει κάποια φωτογραφία ότι βρίσκεται διακοπές σε κάποιο νησί στο Αιγαίο, αυτομάτως αυτό αποκαλύπτει ότι δεν βρίσκεται στο σπίτι του. Μάλιστα. Έτσι. Είναι τόσο απλά τα πράγματα, δηλαδή. Θέλω να πω, δεν είναι και τόσο δύσκολο να σκεφτεί κανένας τι. Και ούτε πρέπει να είναι κανένας υπερκατάσκοπος τύπου James Bond για να τα βρει, έτσι. Όχι βέβαια, όχι. Μιλάμε για δημόσια προσβάσιμα πράγματα. Δηλαδή με μια απλή αναζήτηση μπορεί κάποιος να δει, για παράδειγμα, αν υπάρχει κάποια διεύθυνση κατοικίας, ότι μένω στην τάδε διεύθυνση, και σε κάποιο άλλο μέσο δικτύωσης να δει ότι ταυτόχρονα αυτή τη στιγμή εγώ κάνω διακοπές, ότι δεν βρίσκομαι στο σπίτι μου. Είναι τόσο απλά τα πράγματα, θέλω να πω, δεν είναι πολύ σύνθετα. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, κύριε Γεωργίου. Θα είμαστε σε επαφή. Αυτά τα θέματα εμείς τουλάχιστον θέλουμε να τα συζητάμε, έτσι, για να υπάρχει μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση όσο γίνεται στον κόσμο. Φίλες και φίλοι, ήταν μαζί μας ο Γενικός Γραμματέας της Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδος, ο κύριος Χάρης Γεωργίου.